Ο Σάββας Δρομπόλης και ο Βασίλης Μπέτσης κατέθεσαν μία μελέτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρακαλώ. Το Euro Today την δημοσίευσε, όπου οι συντάξεις είναι στο φάσμα του κινδύνου της Ευρώπης του 1/3. Ρε παιδιά, αυτή την κουβέντα πριν 30 χρόνια τη θυμάμαι. Μα το Θεό κρύβε χρόνια. Πριν 30 χρόνια τη θυμάμαι που γινόταν, θα φτάσουμε σε κοινωνίες του 1/3. Οι δύο Έλληνες μελετητές λένε αυτά για την Ευρωπαϊκή Ένωση και πού να δείτε τι λένε για την Ελλάδα και πώς συνδέουν, ή για την ακρίβεια αποσυνδέουν το παραμύθι σύνταξη στην Ελλάδα και χρέος. Και τι χρέος, τι λένε για τη δημογραφική βόμβα. Το baby boom πάει περίπατο πια, έχουν γίνει χειρότερα τα πράγματα. Και γενικώς σε ένα κλίμα όπου η συζήτηση είναι θα κοπούν, δεν θα κοπούν, δεν θα κοπούν. Τελικώς οι συντάξεις, μάλιστα. Αλλά προοπτική, όπως ξέρετε, σχέδιο. Καλημέρα κύριε Ρομπολή. Γεια σας, καλημέρα σας. Για πείτε μου, είμαστε πια στην Ευρώπη του 1/3. Κοιτάξτε, εμείς αυτό που θέλαμε να κάνουμε είναι να βρούμε τα αναγκαία στατιστικά στοιχεία και να δούμε στον τομέα της κοινωνικής πολιτικής και πιο συγκεκριμένα στο συνταξιοδοτικό, στα κάθε μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προς τα που πηγαίνουν μέχρι το 2070. Ναι. Εφόσον είχαμε κάνει πιο μπροστά και τη μελέτη αυτή που αναφέρατε για την περίπτωση την ελληνική. Και τελικά βλέπουμε ότι μέχρι το 2070 η συνταξιοδοτική δαπάνη και στα άλλα κράτη-μέλη της Ευρώπης πηγαίνει φθήνουσα και φτάνουν σε ένα σημείο σε 14 χώρες που επιλέξαμε από τις 27 να φτάνει στο 1.485 ευρώ νυχτά, και επειδή θέλαμε να αξιολογήσουμε αυτό το στοιχείο σε σχέση με το βιωτικό επίπεδο των Ευρωπαίων, είδαμε ποιο θα είναι το όριο της φτώχειας. Και είδαμε ότι το όριο της φτώχειας προς το 2060 και 70 στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα φτάσει τα 989 ευρώ. 989 ευρώ το 60 θα είναι το όριο της φτώχειας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με την προβολή των στοιχείων. Κατά μέσο όρο, προφανώς. Η σύνταξη που θα παίρνουν θα είναι κατά μέσο όρο 1.400 ευρώ μεικτά. Επομένως, γι' αυτό καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι με αυτή την εφαρμογή των περιοριστικών πολιτικών που έχουμε τα τελευταία 10 χρόνια, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, ίσως σε άλλες χώρες της Ευρώπης σε πιο ήπια μορφή από ό,τι στην Ελλάδα και τις άλλες δημοσιογειακές χώρες, η τάση είναι προς μια Ευρώπη του 1/3. Μάλιστα. Ωραία. Από μια Ευρώπη των 2/3 που. Ωραία. Πολύ ωραία. Ήμασταν πριν από το 2010. Δεν μου λέτε και ο παραγόμενος πλούτος μειούται. Ο παραγόμενος πλούτος αυξάνεται. Α. Στη μεν Ευρώπη προβλέψεις μιλάνε για όλη αυτή την περίοδο ένα χαμηλό επίπεδο αύξηση της τάξης του 1,5-1,4 με 1,5%. Το οποίο δεν είναι και σημαντικό. Και για την Ελλάδα μιλάνε με ένα απεσιόδοξο σενάριο της τάξης του 1%. Εμείς στις δικές μας προβλέψεις, επειδή κάνουμε πολλά σενάρια, θεωρούμε περίπου στο 1,5-1,8, αλλά δεν αποκλείουμε, εξαρτάται ποια θέση στον ευρωπαϊκό καταπολεμισμό εργασίας θα πάρει η ελληνική οικονομία, να επαληθευτούν και οι προβλέψεις που μιλάνε για το 0,8-1%. Και αυτό το λέω δηλαδή με την έννοια ότι αν τα επόμενα χρόνια η ελληνική οικονομία είναι μια οικονομία η οποία για 6 μήνες θα λειτουργεί με αιχμή τον τουρισμό και θα λειτουργήσουν όλοι οι πολλαπλασιαστές γύρω από τον τουρισμό, δηλαδή εστιατόρια, θαλάσσιες μεταφορές, οδικές μεταφορές, ταξίδια, αστεολογικούς χώρους και όλα αυτά τα πράγματα, και θα έχουμε μια ανάκαμψη της οικονομίας σε αυτό το εξάμηνο και το υπόλοιπο εξάμηνο η οικονομία θα βυθίζεται σε ήπιους ρυθμούς ανάκαμψης, πάντα το πρόσημο θα είναι θετικό, δεν θα είναι αρνητικό. Τότε αν οργανωθεί μια παραγωγική διάρθρωση αυτού του τύπου, εμείς εκτιμούμε ότι ίσως και το απεσιόδοξο σενάριο του 0,8-1% να επιτευχθεί και να μην επαληθευτεί η πρόβλεψη η πιο αισιόδοξη δική μας γύρω στο 1,5-1,8%. Μάλιστα. Ωστόσο, τα στοιχεία από τη μελέτη σας, από την ανάλυση, αναδεικνύουν και μένω στην Ελλάδα, γιατί μας ενδιαφέρει άμεσα, ότι
Κατά την περίοδο 2018-2070, κύριε Ρομπόλη μου, θα μειωθεί η συνταξιδοτική δαπάνη κατά 25,7%, όταν ο μέσος όρος στις υπόλοιπες 14 χώρες που εξετάσατε θα αυξηθεί έστω και οριακά από 11,3% στο 11,4%. Σε εμάς, όχι δεν θα μείνει στάσιμο, θα πέσει 25,7%. Ακριβώς, και γι' αυτό το 2070 η δαπάνη, η συνταξιδοτική, φτάνει στο 10,6% του παραγόμενου ΑΕΠ, ενώ στο μέσο όρο της χωρών της Βόρειας Ευρώπης θα είναι στο 11,4%, και αυτό το 10,6% αντιστοιχεί σε συντάξεις κύριας και επικουρικής 900 ευρώ μεικτά. Και ακριβώς η παρατήρηση που κάνουμε είναι ότι εφόσον έχουμε ένα πλαφόν 16% του ΑΕΠ, και αυτό το πλαφόν νομίζω εμάς οι ξένοι μας το βάλανε με το μνημόνιο, αλλά στις βόρειες χώρες της Ευρώπης το έχουν βάλει και σε αυτούς το πλαφόν, έχουμε αρκετά περιθώρια από το 10,6% και σταδιακά η συνταξιδοτική δαπάνη να φτάσει προς το 16%. Εμείς δεν υποστηρίζουμε να το υπερβούμε, ναι, το 16%. Εμείς υποστηρίζουμε να υπάρχει μια οικονομική βιωσιμότητα στο σύστημα, αλλά να υπάρχει και μια κοινωνική αποτελεσματικότητα. Διότι αν έχουμε οικονομική βιωσιμότητα και αυτό μας χαροποιεί σαν πολιτεία, αλλά απ' την άλλη έχουμε διευρύνει τη φτωχοποίηση του πληθυσμού και ιδιαίτερα του συνταξιδοτικού πληθυσμού, νομίζω ότι αυτή τη σχέση, αν πάμε στην τρίτη τάξη του δημοτικού που έχουν μάθει και διαίρεση, θα μπορούμε να μας το κάνουμε. Υποτίθεται ότι στην επιστήμη προσφεύγουμε για να κρατήσουμε μια ισορροπία ανάμεσα σε αυτά τα δύο πράγματα, τα οποία είναι και δύσκολο. Δηλαδή, πώς θα έχουμε μια οικονομική βιωσιμότητα, αλλά ταυτόχρονα αυτή η οικονομική βιωσιμότητα να σημαίνει και κοινωνική αποτελεσματικότητα. Τώρα, αυτό είναι το δύσκολο και γι' αυτό προσφεύγουμε στην επιστήμη. Πού να φανταστείτε εσείς πριν 30 χρόνια στα αμφιθέατρα περιφερειακών πανεπιστημίων, όταν λέγατε ότι μπορεί να φτάσουμε σε κοινωνίες του 1/3, ότι φτάνουμε σε αυτές, α? Κοιτάξτε, όπως το λέμε τώρα που είναι 2018 και μιλάμε για το 2070, τότε θα θυμάστε ότι μιλάγαμε το 1990 για το 2020 και φαίνεται ότι οι προβλέψεις αυτές δεν έχουν απομακρυνθεί από την πραγματικότητα. Δεν μου λέτε τώρα, κύριε Ρομπόλη, αφού εσείς διαπιστώνετε ότι όσο πάμε στην Ελλάδα κατά κύριο λόγο, αλλά και σε άλλες χώρες, θα μειώνονται οι πόροι που μεταφέρονται στο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης από τους κρατικούς προϋπολογισμούς, δικαιούμαι να σας ρωτήσω, άρα ουσιαστικά πάμε σε μια κοινωνική απίσχανση, δηλαδή σπάει όλο το δίκτυ αυτό? Βέβαια, και γι' αυτό βλέπετε εκεί στην μελέτη αυτή, στην έρευνα αυτή, προσπαθώντας να ηρεμήσουμε όσους μιλάνε ότι η συνταξιδοτική δαπάνη είναι μεγάλη και ότι θα καταρρεύσει η οικονομία και πρέπει να τη μικρύνουμε κλπ. Προσπαθούμε να τους καθησυχάσουμε ότι δεν καταραίει καμία οικονομία, δεν καταραίει τίποτα, διότι μέχρι το 2070 η ελληνική οικονομία θα παράγει πλούτο 11/3, αν το στρογγυλοποιήσουμε πέστε 13, και από αυτά τα 13 θα δίνει για συντάξεις μόνο το 1/3. Επομένως δεν μπορεί σε μια οικονομία ή σε μια επιχείρηση ή σε οποιοδήποτε οργανισμό που λειτουργεί με οικονομικούς και κοινωνικούς όρους να έχει σε έσοδα 10, και όταν δίνεις ένα για συντάξεις αυτό να το θεωρήσει ότι είναι στοιχείο που θα σου ανατρέψει την ισορροπία της οικονομίας. Νομίζω ότι πρέπει να προσέξουν λίγο είτε συνάδελφοι είτε πολιτικοί που επικαλούνται αυτό το επιχείρημα, διότι περισσότερο φαίνεται ότι είναι προπαγανδιστικό και λιγότερο φαίνεται να έχει μια τεχνική, επιστημονική αλλά και πραγματολογική βάση. Κατά τη γνώμη σας, κακώς συνδέθηκε και πολιτικά το ασφαλιστικό με το χρέος στην Ελλάδα? Την έχετε ακούσει στο δημόσιο διάλογο αυτή τη συζήτηση? Ναι, ναι. Εγώ επανειλημμένως, και επειδή είχα την τύχη μέσω του Ινστιτούτου Εργασίας της ΓΕΣΕ να έχω τις πρώτες επαφές συνοδεύοντας την αντιπροσωπεία της ΓΕΣΕ στις συναντήσεις τότε που είχε με την Τρόικα το 2010 και το 2011 και το 2012, πάντα επισημέναμε η αντιπροσωπεία της ΓΕΣΕ ότι είναι τεχνικά και επιστημονικά πολύ σοβαρό λάθος να συνδέεται τα οικονομικά της κοινωνικής ασφάλισης με την εξυπηρέτηση του κράτους και τα κοινωνικά και τα πρωτογενή πλεονάσματα. Διότι η οικονομική θεωρία τι λέει? Η οικονομική θεωρία λέει ότι η ιδιοκτήτης των φόρων που καταβάλει ο φορολογούμενος σε μια χώρα είναι το κράτος. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει, παραδείγματος χάρη, η Κρήτη μπορεί να καταβάλει φόρους 100 μονάδες και η ελληνική πολιτεία να αποφασίσει με τα έργα που θα κάνει, τις χρηματοδοτήσεις που θα κάνει στην Κρήτη,
να μην τις επιστρέψει 100. Μπορεί να, να αποφασίσει να τις επιστρέψει 50, 60, 80, μπορεί να αποφασίσει να τις επιστρέψει 150. Αυτή είναι η δικαιοδοσία της πολιτείας και γι' αυτό την ιδιοκτησία των φόρων. Mm. Στην κοινωνική ασφάλιση όμως, οι εισφορές και το κεφάλαιο που συγκεντρώνεται, ο ιδιοκτήτης, δεν είναι το κράτος. Είναι οι ασφαλισμένοι συνταξιούχοι και οι επόμενες γενιές οι οποίες αυτή τη στιγμή είναι στο σχολείο. Το γεγονός ότι έρχονται και παίρνουν αυτά τα χρήματα και τα βάζουν στην εξυπηρέτηση του χρέους ή στα πρωτογενή πλεονάσματα, το βλέπει κανείς τώρα με την έννοια ότι από 1η-1η του 10 μέχρι 31-12 του 18 έχουν μειωθεί οι συντάξεις, αυτό που λέμε 27 φορές, και έχουν απορροφήσει από το εισόδημα των συνταξίδων 63 δις. Αυτά τα 63 δις όμως δεν βρίσκονται μέσα στην κοινωνική ασφάλιση. Δεν έχουν σχηματίσει από θεματικό του σύστημα της κοινωνικής ασφάλισης. Έχουν χρησιμοποιηθεί για άλλους λόγους. Και κυρίως για αυτούς που σας είπα. Είτε η εξυπηρέτηση του χρέους, είτε τα πρωτογενή πλεονάσματα. Αυτά όμως είναι εκτός επιστήμης, εκτός ανάλυσης τεχνικής. Άρα μου λέτε μετά εύκολα λέμε κατά τα άλλα φταίει το συνταξιδοτικό ασφαλιστικό, ε? Ακριβώς. Ένα αυτό και δύο, αυτό που φοβάμαι περισσότερο, ότι όποιος δεν ακολουθεί τους νόμους της επιστήμης, κάποια στιγμή το πληρώνει πολύ ακριβά. Ή ακολουθεί τους νόμους της επιστήμης, ή εάν τους παραβιάζεις και παρεκκλίνεις από αυτούς, κάποια στιγμή θα γίνει κάτι πολύ σοβαρό. Θέλω να μείνουμε λίγο ακόμη στην Ελλάδα, γιατί λέτε και ένα πολύ εντυπωσιακό στοιχείο κατά τη γνώμη μου. Λέτε ότι με μία προβολή βεβαίως θα φτάσουμε στους συνταξιούχους να είμαστε γύρω στα 2.410 άτομα και θα είναι η μέση κύρια και επικουρική σύνταξη το 2070, να τα ακούσουν αυτό οι επόμενες γενιές, στα επίπεδα, για την Ελλάδα μιλώ, 850 με 900 ευρώ μεικτά, δηλαδή 45% συνολικό συντελεστής αναπλήρωσης από το 75% που ήταν το 2009. Το 2070 λέτε, μετά από 60 χρόνια, δηλαδή 61 χρόνια, το ποσοστό αναπλήρωσης θα είναι στο 45 από 75 που ήταν το 9. Και μάλιστα με μέση κύρια και επικουρική σύνταξη 850 με 900 ευρώ μεικτά. Ακριβώς. Και αυτό είναι μέσα στην κατεύθυνση του να μειωθεί η συνταξιδοτική δαπάνη και να πάει στο 10,6%. Και γι' αυτό εγώ δεν μπορώ να αποκαλέσω όλο αυτό το σύστημα σαν ένα σύστημα κοινωνικής ασφάλισης. Αυτό το σύστημα είναι περισσότερο φορολογικό και εισπρακτικό παρά κοινωνικό ασφαλιστικό. Διότι ένα σύστημα, για να το πούμε ότι είναι ασφαλιστικό, πρέπει να υπηρετεί τέσσερα κριτήρια, τέσσερις αρχές. Η πρώτη αρχή είναι η αρχή της αναλογικότητας φορών παροχών. Εδώ δεν υπάρχει αναλογικότητας φορών παροχών. Του δίνεις δηλαδή στα 35 χρόνια που δουλεύεις στις φορές 100 και σου επιστρέφει 45. Πού είναι η αναλογικότητα? Δεύτερη αρχή που πρέπει να έχει, η αλληλεγγύη των γενιών. Εδώ δεν υπάρχει αλληλεγγύη των γενιών. Τρίτη, πρέπει να υπάρχει η επιχορήγηση τον πάνω προς τα κάτω, αλλά όχι ο πάνω προς τα κάτω να χάνει τη μισή του σύνταξη, να του δίνει 1% από πάνω προς τα κάτω. Επομένως, αφού αυτά τα κριτήρια και αυτές οι αρχές δεν εμπνέουν την οργάνωση και τη λειτουργία του συστήματος, περισσότερο συνάδει αυτό το σύστημα με εισπρακτικούς και φορολογικούς τρόπους παρά με ένα σύστημα κοινωνικής ασφάλισης. Σαφές. Θέλω να πάρουμε και την άλλη παράμετρο που... Αυτό σε ένα σημείο, δεν ξέρω αν αναφέρεται στην έρευνα, αναφέρουμε στο βιβλίο τώρα που θα εκδοθεί στο τέλος του Νοέμβρη, το αναφέρουμε αυτό. Λέμε ότι όλες αυτές οι εξελίξεις δεν πρέπει να τις θεωρούμε σαν δεδομένες εξελίξεις, αλλά σαν ανησυχητικές προκλήσεις που θα πρέπει η όποια πολιτεία στα επόμενα χρόνια να τις αποκαταστήσει προς την κατεύθυνση καθαρά την κοινωνικο-ασφαλιστική. Κύριε Ρομπολή, εδώ θέλω να πάω και σε μία παράμετρο την οποία οφείλω να πω ότι είστε από τους ελάχιστους επιστημονικά που δεν την έχει βάλει με τη μόδα, αλλά χρόνια τώρα. Και προχωράτε ένα βήμα παρακάτω. Λέτε, και λέω το δημογραφικό που δυστυχώς τα κόμματα το έχουν απλά ως προμετωπίδα, μέχρι το 2060 χάνεται το 1/4 του πληθυσμού μας. Με ό,τι σημαίνει αυτό για την οικονομία, τον οικονομικά ενεργό πληθυσμό, το ασφαλιστικό, το συνταξιδοτικό και πάει λέγοντας. Ακριβώς.
Αυτό προκύπτει από το γεγονός ότι μέχρι το 2009 είχαμε 1,5 παιδί αναγυναίκα σε παραγωγική ηλικία. Οι προβλέψεις είναι το εξής. Οι προβλέψεις των διεθνών οργανισμών μετά το 2009 λόγω της κρίσης αυτό το ποσό έπεσε και πήγε στο 1,3 παιδιά αναπαραγωγική ηλικία. Όλες οι προβλέψεις που κάνουν αντίστοιχες με αυτές που κάνουμε εμείς οι ξένοι θεωρούν ότι μέχρι το 2060 θα συνεχιστεί αυτό. Δηλαδή στην Ελλάδα και το 2040 και το 2050 η κάθε γυναίκα σε αναπαραγωγική ηλικία θα γεννάει 1,3 παιδιά. Εμείς στη δική μας πρόβλεψη βάζουμε ότι θα γεννάει 1,5 παιδί. Δηλαδή θα επανέλθουμε στο 2009. Δεν βάζουμε 1,8 ή 2. Ναι. Επομένως, εάν δούμε την πρόβλεψη των διεθνών οργανισμών, η οποία μπορεί και να επαληθευτεί, έχουμε το 2060 7,7 εκατομμύρια από 10,5 που είμαστε τώρα. Και αν πάμε στην πρόβλεψη τη δική μας, δηλαδή το 1,3 το κάνουμε 1,5, έχουμε 8,6 εκατομμύρια από 10,5 που είμαστε τώρα. Επομένως, αντιλαμβάνεσαι ότι αυτό, εκτός από αυτή τη μείωση του πληθυσμού, κατά 25%, έχουμε και όλες αυτές τις δυσμενείς παραμέτρους που αναφέρατε προηγουμένως, είτε για το εργατικό δυναμικό, το οποίο χάνουμε 1,5 εκατομμύριο εργατικό δυναμικό μέχρι τότε και λόγω της μετανάστευσης, αλλά και λόγω των μειωμένων γεννήσεων και των περισσότερων θανάτων, και σε σχέση με το ασφαλιστικό και σε σχέση με την παραγωγικότητα της οικονομίας και σε σχέση με το παραγόμενο ΑΕΠ και το ρυθμό μεταβολής του ΑΕΠ. Είναι δηλαδή ένα μέγεθος που επηρεάζει πολλαπλασιαστικά και όλα τα υπόλοιπα μεγέθη της οικονομίας. Είναι η βόμβα κατά τη γνώμη σας στα θεμέλια? Είναι βόμβα και για τα θεμέλια της Ευρώπης, γιατί και στην Ευρώπη, εάν δούμε τις προβλέψεις όλων των χωρών από αυτή τη μελέτη, θα δούμε ότι σε όλη την Ευρώπη ο πληθυσμός μέχρι το 2070 κινείται πτωτικά, αλλά λίγο. Παραδείγματος χάρη στη Γαλλία κινείται κατά 500.000 λιγότερο. Στην Ιταλία είναι το ίδιο. Εκεί που κινείται ανησυχητικά Βαλκάνια. Είναι στη Γερμανία, όπου από 81 εκατομμύρια σήμερα, το 2060 προβλέπεται ότι θα πάνε στα 71 εκατομμύρια. Μάλιστα. 10 εκατομμύρια λιγότερο. Και γι' αυτό βέβαια πήραν όλη αυτή την απόφαση με τις μετανάστες κλπ. Και είδαμε αυτά τα δυσμενή αποτελέσματα. Κακώς κατά τη γνώμη μου, που είχε μέσα στην πολιτική ζωή της Γερμανίας. Λέει εδώ ο φίλος ο Λευτέρης, και καλά κάνετε και σημειώνει το βιομηγραφικό, το δημογραφικό. Λέει ο φίλος ο Λευτέρης, άρα κατά τον κύριο Ρομπόλη, είναι βιώσιμο το ασφαλιστικό χωρίς περικοπές των συντάξεων? Είναι βιώσιμο το ασφαλιστικό χωρίς περικοπές των συντάξεων, εφόσον όλες μας οι προσπάθειες πάνε σε μια κατεύθυνση αύξηση του ΑΕΠ τουλάχιστον από 1,5% ως 2% το χρόνο μέχρι τότε. Και όπως σας έχω πει σε μια άλλη επικοινωνία που είχαμε, σε μια άλλη μελέτη που κάναμε, μας έδειξε ότι για να μπορεί η ελληνική οικονομία μέσα στη δεκαετία του 20 να απορροφήσει το μεγαλύτερο μέρος των συνοπιών της δεκαετίας του 10, θα πρέπει η μεταβολή, ο ρυθμός μεταβολής του ΑΕΠ από σήμερα μέχρι το 2060 να είναι τουλάχιστον 3,5%. Εάν δεν είναι 3,5%, είναι 2, θα είναι ένα θετικό πρόσημο, δεν θα είναι αρνητικό, δεν θα είναι ύφεση, θα είναι ανάκαμψη, αλλά θα καθυστερήσουμε να απορροφήσουμε τα ελλείμματα που δημιούργησε στην ελληνική οικονομία η δεκαετία των μνημονίων. Θα είναι μια οικονομία, ένας οικονομικός σχηματισμός, αν έχει 1,5%, αυτό που λέει ο λαός μας, που θα ξέρνεται. Εάν τώρα επαληθευτεί η πρόβλεψη των διεθνών οργανισμών που μιλάνε για ένα ρυθμό μεταβολής 18 έως 70 με 0,8 έως 1%, τότε αντιλαμβάνεσαι ότι τα πράγματα θα γίνουν ακόμα περισσότερο δύσκολα. Θέλω πριν σας αποχαιρετήσω, κύριε Ρομπόλη, δύο ζητήματα. Με βάση τα στοιχεία του συστήματος Εργάνη για τον περασμένο Οκτώβριο, σχεδόν μία στις δύο νέες συμβάσεις εργασίας ήταν συμβάσεις μερικής απασχόλησης. Αυτό είναι το ένα. Ταυτόχρονα, επειδή έχουμε και συμβάσεις με πλήρη απασχόληση ή προσλήψεις νέων με μερική απασχόληση, οι τελευταίες φαίνεται να επικρύπτουν και ευελιξία, καθώς αν και είναι πλήρες ωραρίου, έχουν συγκεκριμένη ημερομηνία λήξης. Η δική σας εικόνα για την ανεργία είναι ποια?
Ότι γίνεται της ευελιξίας ήταν άγνωσμα, θα μου πείτε. Ναι. Η δική μας εικόνα για την ευελιξία είναι ότι αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση στην αγορά εργασίας, όπου δείχνει να έχει μια πτωτική τάση το επίπεδο της ανεργίας, αλλά με μερική απασχόληση, με περιτροπή σε εργασία, αυτό μπορεί να μας ικανοποιεί στατιστικά, αλλά πραγματολογικά ναι, συνεχίζει να δημιουργεί σοβαρά προβλήματα και στο εισόδημα των, των οικοκυριών, αλλά και στα έσοδα του σύστηματος κοινωνικής ασφάλισης. Επομένως, δηλαδή, επομένως και στη φτωχοποίηση. Επομένως, η ευελιξία υποτίθεται όταν ήρθε στην ευρωπαϊκή συζήτηση από τη δεκαετία του 70 και βέβαια μετά επηρέασε και τις ασκούμενες πολιτικές. Το βασικό της επιχείρημα είναι ότι είναι μια προσωρινή μορφή απασχόλησης, μια προσωρινή που αναφέρεται στους νέους σαν ένα σημάντας μεταβίβασης από το σχολείο στην αγορά εργασίας. Μόλις έρχεται για να μην είναι άνεργος, θα μπορεί με μορφές μερικής απασχόλησης εκ περιτροπής να μπει μέσα στην παραγωγή, η οποία μετά θα τον απορροφήσει με σταθερή απασχόληση. Αλλά εδώ βλέπουμε ότι γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Επομένως, εάν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, αντιλαμβάνεις όλα αυτά τα μεγέθη που μιλάμε γύρω από τη συνταξιοδοτική δαπάνη, τα έσοδα του ασφαλιστικού, τη βιωσιμότητα του ασφαλιστικού, θα είναι δυσμενή. Για να γίνουν θετικά αυτά όλα τα μεγέθη, θα πρέπει να υπάρχει μια σταθερή και ολοκληρωμένη οκτάωρη απασχόληση. Γιατί εδώ τώρα ένα άλλο θέμα που προστίθεται, ναι, βέβαια στη χώρα τη δική μας θα καθυστερήσει, αλλά στις βόρειες χώρες Ευρώπης που τους απασχολεί πάρα πολύ, το βλέπω από την βιβλιογραφία και στα συνέδρια που συμμετέχω, είναι το θέμα του αυτοματισμού, της ρομποτικής, της νανοτεχνολογίας και της νέας τεχνολογίας. Τι θα γίνει δηλαδή μπαίνοντας αυτές οι μορφές νέας τεχνολογίας στην παραγωγή, ή τι θα γίνει με τους ανθρώπους που θα εκτοπίσουν στην ανεργία. Και οι προβλέψεις που γίνονται και οι μελέτες που γίνονται είναι πολύ ανησυχητικές. Επομένως, για να αποφύγει η πλήρη, αυτό που είπατε προηγουμένως, διάρρηξη της κοινωνικής συνοχής, υπάρχουν και μελέτες που έχουν γίνει διεθνώς και λένε ότι αν θέλει η ανθρωπότητα να χρησιμοποιήσει τη νέα τεχνολογία, δηλαδή τη ρομποτική, την νανοτεχνολογία, τον αυτοματισμό, χωρίς σοβαρές κοινωνικές συνέπειες, τότε θα πρέπει να αναπτύξει ταυτόχρονα και κοινωνικές πολιτικές. Και το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό από την πλευρά τη δική μας των ανθρώπων που δουλεύουμε στην κοινωνική πολιτική, ποιο είναι, ότι όταν πήγαμε από τη δεύτερη στην τρίτη βιομηχανική επανάσταση, στην αρχή του προηγούμενου αιώνα, είχαμε τα προβλήματα αυτά εκτοπίσματος εργαζομένων στην ανεργία. Δηλαδή, έμπαινε ένα σιλό στον Πειραιά και φεύγανε 10.000 αχοβόροι και γινόσαν άνεργοι. Αλλά εκείνη την εποχή όμως, το κράτος και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα και σε άλλες μεσογειακές χώρες ανέπτυξε κοινωνικές πολιτικές. Σήμερα βλέπουμε ότι επέρχεται μια τέταρτη βιομηχανική, ιδιαίτερα υψηλού επιβέλου τεχνολογική επανάσταση, συρρυκνώνοντας τις κοινωνικές πολιτικές στο κράτος. Και αυτό είναι που ανησυχεί τις χώρες και τους πληθυσμούς για το τι θα συμβαίνει αυτό. Και έρχονται μελέτες σαν και αυτές που κάνουμε και εμείς από άλλους συναδέλφους και λένε ότι αν θέλουμε να κρατήσουμε μια σχετική κοινωνική ισορροπία με τη νέα τεχνολογία, τότε θα πρέπει να πάμε στις 32 ώρες εργασίας και 4 ημέρες την εβδομάδα εργάσιμες ημέρες. Εάν πάμε σε 4 ημέρες και 32 ώρες, τότε η ανθρωπότητα θα κρατήσει μια ισορροπία ανάμεσα στην εισαγωγή της νέας τεχνολογίας και στην απασχόληση. Διαφορετικά, ναι, τότε η σχέση αυτή θα είναι πάρα πολύ δύσκολη. Θέλω πριν σας αποχαιρετήσω να σας ρωτήσω για το υποέκδοση νέο σας βιβλίο, το οποίο είναι μια δουλειά δεκαετιών, πρέπει να πω, συσσόρευσης στοιχείων. Βεβαίως, αυτό που είπατε για τις επιχειρήσεις με τις 32 ώρες συμβαίνει ήδη σε μια επιχείρηση, δεν θα πω πια, στην Ελλάδα, πιλωτικά, με 38 αποτελέσματα για τον κόσμο της εργασίας. Δεν θα πω πια, πιλωτικά. Ακριβώς. Πείτε μου λοιπόν για το βιβλίο αυτό, κύριε Ρομπόλη, να κλείσουμε με αυτό. Κοιτάξτε, είναι μια δουλειά η οποία, όπως είπατε, είναι πολυετής και αρχίζει με μια επισκόπηση που κάνει στην ελληνική οικονομία από το 1830
μέχρι τα μνημόνια. Από το 1830. 30, μέχρι τα μνημόνια. Άρα έχει και διεθνή οικονομικό έλεγχο μέσα, τα έχει όλα. Τα πάντα. Τις πολιτικές που εφαρμόστηκαν από τις τότε κυβερνήσεις και στη χρεοκοπία του 1893 και στη χρεοκοπία του 1932, για να φέρουμε και κάποια διδάγματα πώς χειρίστηκαν τη χρεοκοπία το προηγούμενο πολιτικό σύστημα και πώς το χειρίστηκαν το σύγχρονο πολιτικό σύστημα, και γίνεται και μια προβολή όλων αυτών των οικονομικών και κοινωνικών μεγεθών μέχρι το 2070. Και φαίνεται ότι και ένα συμπέρασμα, βγαίνουν πολλά συμπεράσματα, αλλά ένα βασικό συμπέρασμα που βγαίνει, βλέπει κανείς την ελληνική οικονομία κάθε 40 με 45 χρόνια όπως έχει οργανωθεί, και ιδιαίτερα η παραγωγική της διάρθρωση, αυτός ο οικονομικός σχηματισμός κάθε 45 με 50 χρόνια περνάει μια κρίση χρεοκοπίας και μια κρίση μετανάστευσης. Πω πω, εντυπωσιακό. Καλό τάξη να είναι όταν κυκλοφορείς, θα τα πούμε. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ρομπολή. Καλή συνέχεια. Καλή σας ημέρα.